Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι Παρασκευή 15 Νοεμβρίου και ακούτε το αναλυτικό δελτίο ειδήσεων στον Πολίτικα 89,8. Στο μικρόφωνο η Φιλία Σαριδάκη. Νέο σκάφος με 25 μετανάστες εντοπίστηκε σήμερα τα ξημερώματα στο θαλάσσιο χώρο νότια του Ηρακλείου από σκάφος της Frontex. Έχουν προηγηθεί όμως τουλάχιστον 4 ακόμα καραβιές με μετανάστες, καθώς λόγω του καλού καιρού έχουν αυξηθεί οι μεταναστευτικές ροές. Και μένουμε στο θέμα για να συνομιλήσουμε με τον πρόεδρο των λιμενικών Κρήτης, τον κύριο Αθουσάκη. Καλό μεσημέρι, σας ευχαριστούμε. Καλό μεσημέρι, κύριε Σαριδάκη. Κύριε Αθουσάκη, φαίνεται όντως, γιατί το έχουμε συζητήσει και στο παρελθόν το ζήτημα αυτό, ότι εδώ μιλάμε για ένα οργανωμένο σχέδιο των διακινητών, ότι έχουν βρει ένα πέρασμα νότια της Κρήτης, από το οποίο έχουν σκοπό να μεταφέρουν πολλούς ακόμα μετανάστες, όσο τουλάχιστον προβλέπουν οι καιρικές συνθήκες και επιτρέπουν. Πλέον κανείς δεν μπορεί να μην αποδεχτεί ότι είναι πέρασμα η Κρήτη. Έχει γίνει επιλογή της Κρήτης για να μετακινούνται αυτοί οι άνθρωποι. Και όπως είπατε και εσείς, τα περιστατικά, ειδικά τις τελευταίες μέρες από την Τρίτη, στην Κρήτη γενικότερα έχουμε 7 περιστατικά. 3 στο Ηράκλειο, μαζί με το σημερινό, και 4 στα Χανιά. Βλέπετε όμως κάποιον οργανωμένο σχεδιασμό της κυβέρνησης έτσι ώστε να αποτραπεί αυτή η συνεχιζόμενη διακίνηση των μεταναστών, να θησαυρίζουν οι διακινητές και φυσικά να δημιουργείται αυτό το ανθρώπινο δράμα, γιατί φτάνουν εδώ εξαθλιωμένοι άνθρωποι. Είχαμε και ναυάγιο στο παρελθόν με θανάτους, δηλαδή η κατάσταση έχει σοβαρέψει πάρα πολύ τους τελευταίους μήνες. Επειδή μιλάμε για πέλαγος, για ανοιχτή θάλασσα και διεθνή ύδατα, η αποτροπή τους να σταματήσει να έρχονται είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό όμως που μπορεί να γίνει και να βοηθήσει τις λιμενικές αρχές είναι να ενισχυθούν οι λιμενικές αρχές και με κόσμο και με μέσα, για να είναι ευκολότερη η διαχείριση των περιστατικών. Ωστόσο, παρά το γεγονός ότι εσείς εδώ και πολύ καιρό ζητάτε την ενίσχυση του προσωπικού σε επίπεδο λιμενικού Κρήτης και βλέποντας και την αύξηση των αναγκών με τις αυξημένες μεταναστευτικές ροές, βλέπετε να υπάρχει ανταπόκριση? Γιατί συζητάμε ξανά και ξανά τα ίδια αιτήματα, αλλά δεν ξέρω αν υπάρχει τελικά ανταπόκριση. Δυστυχώς δεν υπάρχει ανταπόκριση που περιμένουμε, και αυτή τη στιγμή που συζητάμε αποστέλλονται δυνάμεις, στελέχη στο Ανατολικό Αιγαίο για να ενισχύσουν εκεί τις περιοχές, από περιοχές του Ηρακλείου και από λιμενικές αρχές Ηρακλείου και Χανίου, που ήδη έχουν και αυτές αντιμετωπίζουν το ίδιο πρόβλημα. Και αντί λοιπόν να ενισχύονται, που ζητάμε ενίσχυση και απαιτείται η ενίσχυση, όταν χαρακτηριστικά, να σας πω τώρα, προχθές στη Γάβδο η φύλαξη 70 ατόμων γινόταν από 2 στελέχη για ένα 24ωρο. 2 στελέχη για 70 μετανάστες, ανάμεσα στους οποίους πάντα είναι και οι διακινητές, και κανείς δεν ξέρει πόσο απρόβλεπτη θα μπορούσε να είναι η εξέλιξη με ανθρώπους οι οποίοι ξέρουμε ότι είναι αδίστακτοι. Τώρα, αυτή τη στιγμή στο Ηράκλειο, έχουμε ακόμα για φύλαξη τους ανθρώπους που φτάσαν από την Τρίτη. Και πριν από λίγο πληροφορήθηκα ότι τελικά αυτοί θα ταξιδέψουν σήμερα για να πάνε προς τα πάνω, προς τα ΚΙΤ, για να συνεχίσουν τη διαδικασία τους. Αλλά τα περιστατικά αυτά πρέπει να διαχειρίζονται γρήγορα, γιατί αυτοί οι άνθρωποι είναι ταλαιπωρημένοι, πρώτον. Και δεύτερον, αν τους κρατήσει πολλές μέρες σε ένα μέρος που δεν είναι και το ιδανικότερο, θα επαναστατήσουν. Θα υπάρχουν άλλα θέματα μετά. Είναι πολύ ευαίσθητη η διαχείριση των περιστατικών. Εμείς από την πλευρά μας προσπαθούμε για να είναι ταχείες όλες οι συνέδειες που κάνουμε. Από εκεί μετά χρειάζεται να γίνονται και άλλα πράγματα. Εσείς έχετε κατά καιρούς εκφράσει πολλές φορές τις ανησυχίες σας για τα θέματα που προκύπτουν και μας λέτε αυτή τη στιγμή ότι και από Ηράκλειο και από Χανιά φεύγει το προσωπικό για να ενισχύσει το Ανατολικό Αιγαίο. Θα ήθελα να μας πείτε περισσότερες λεπτομέρειες για το ποιες υπηρεσίες αυτή τη στιγμή στο νησί μας αντιμετωπίζουν τα πιο έντονα προβλήματα λόγω της έλλειψης προσωπικού και της υποστελέχωσης. Κυρίως στα Χανιά, που σηκώνει το μεγαλύτερο βάρος, δεύτερο μετά είναι το Ηράκλειο, και φυσικά όποτε έχει περιστατικό το Ρέθυμνο γονατίζει. Γιατί το Ρέθυμνο έτσι κι αλλιώς είναι υποστελεχωμένο. Σύμφωνα με τις ανάγκες που χρειάζεται το Ρέθυμνο, είναι πάρα πολύ για τα στέλεχη που υπηρετούν εκεί πέρα. Οπότε εκεί εντοπίζεται αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο πρόβλημα. Φοβάστε ότι οι μεταναστευτικές ροές από εδώ και στο εξής, και με βάση βέβαια και τις συνθήκες πολέμου που επικρατούν ευρύτερα στις χώρες της Μέσης Ανατολής, θα αυξηθούν το επόμενο διάστημα? Δηλαδή θα μιλήσουμε για έκρηξη των αριθμών, και πίσω από τους αριθμούς βέβαια κρύβονται και ανθρώπινες ψυχές. Έκρηξη των αριθμών έχουμε ήδη. Όταν από το 2023 είχαμε 800 περίπου αφήξεις, αυτή τη στιγμή έχουμε γύρω στους 4.400 αφήξεις ατόμων. Και τα περιστατικά από 21 εκτινάχθηκαν στα 91. Νομίζω ότι πλέον είναι δεδομένο. Βρισκόμαστε δηλαδή ειδικοί. Δεν μπορεί να αντιμετωπίζονται αυτά τα περιστατικά ως περιστασιακά. Είναι πλέον μόνιμο το θέμα, το ζήτημα, και απαιτείται μια
πιο σωστή διαχείριση. Πιο focus η διαχείρισή του. Τώρα το Υπουργείο επανέρχεται συχνά στο ζήτημα και των χώρων φιλοξενίας των μεταναστών αυτών. Έχει παραδεχθεί ότι απαιτούνται 2 δομές τουλάχιστον στην Κρήτη, αλλά δεν ξέρω αν έχουν γίνει και προς αυτή την κατεύθυνση κινήσεις, γιατί μέχρι στιγμής βλέπουμε ότι έχουν βρεθεί προσωρινοί χώροι και στο Ηράκλειο και στα Χανιά, οι οποίοι ενδεχομένως και δεν πληρούν πάντα τις προϋποθέσεις που απαιτούνται. Όταν αυτοί οι άνθρωποι σε αυτούς τους χώρους μένουν για λίγες ώρες ή για λιγότερο από 24 ώρες, μπορεί να γίνει η δουλειά. Όταν όμως μένουν τώρα από την Τρίτη που είναι 3-4 μέρες, ούτε οι χώροι είναι κατάλληλοι, ούτε μπορεί να μείνουν τόσες μέρες, και πλέον μιλάμε για μια ανεπίσημη προσωρινή δομή. Άρα λέτε ότι ανεπίσημα πλέον μεταφέρονται σε κάποιους χώρους, οργανωμένες δομές δεν υπάρχουν, είναι όμως επιτακτική ανάγκη το επόμενο χρονικό διάστημα. Το λέω, δεν είναι η δική σας αρμοδιότητα, αλλά επειδή εμπλέκεστε και εσείς στη διαδικασία της μεταφοράς και κυρίως της φύλαξης των μεταναστών, είναι επιτακτική ανάγκη να διαμορφωθούν σύντομα το επόμενο χρονικό διάστημα αυτές οι δομές στο νησί μας. Αν δεν διασφαλιστεί η άμεση μετακίνησή τους προς τις δομές απάνω στα ΚΙΤ, και αν δεν ενισχυθεί η Κρήτη με λιμενικούς, φυσικά και χρειάζεται να δημιουργηθούν τα ΚΙΤ για να παρακολουθήσουν και λίγο τις υπηρεσίες, οι οποίες γονατίζουν όλες τις υπηρεσίες. Αν πάτε τώρα στις υπηρεσίες στο Ηράκλειο και στα Χανιά, θα είναι άδειες από κόσμο. Γιατί όλο το βάρος έχει πέσει πάνω στους μετανάστες. Μπορούμε να υπολογίσουμε αυτή τη στιγμή τι μέρος του προσωπικού απασχολείται με τη φύλαξη των μεταναστών, από τη στιγμή που είχαμε τόσες καραβιές, όπως λέμε εμείς χαρακτηριστικά, μεταναστών μέσα σε 3-4 μέρες στο νησί μας? Είναι αρκετά τα άτομα που χρειάζεται και απαιτούνται για αυτή τη διαδικασία? Στο 24ωρο θα χρειαστούν τουλάχιστον 20 άτομα για τη φύλαξη. Μόνο για τη φύλαξη. 20 άτομα το 24ωρο, και είπαμε ότι κατά διαστήματα έρχονται και αποχωρούν διαρκώς μετανάστες. Ακριβώς. Με αποτέλεσμα να μιλάμε για μια διαρκή ανάγκη που έχει προκύψει και σε αυτό το επίπεδο. Κλείνοντας, εσείς τι προγραμματίζετε το επόμενο χρονικό διάστημα σε επίπεδο κινήσεων και ενεργειών? Κάποιες επισκέψεις προς την περιφέρεια και προς το Δήμο Ηρακλείου. Στο Υπουργείο το έχουμε ξαναπεί, θα ξαναστείλουμε ένα χαρτί προς το Υπουργείο το δικό μας, προς το αρχηγείο στην ουσία, να δούμε τι λύσεις μπορούν να δοθούν. Θουσάκη, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό μεσημέρι.